τελευταίες εβδομάδες και θα έλεγα τα τελευταία χρόνια, η Ελλάδα βρίσκεται διαρκώς στο επίκεντρο γεγονότων. Όμως, όταν τα μεμονωμένα γίνονται επαναλαμβανόμενα, τότε πάβουν να είναι συμπτώσεις. Σήμερα δεν θα σας πω τι να πιστέψετε. Θα θέσω ερωτήματα και θα σας ζητήσω να σκεφτείτε. Ας ξεκινήσουμε από το πιο απλό, την καθημερινή ζωή. Η ακρίβεια παρουσιάζεται ως παγκόσμιο φαινόμενο. Σωστά? Αλλά γιατί στην Ελλάδα ο μισθός τελειώνει στις 15 του μήνα, ενώ σε άλλες χώρες απλώς σφίγγουν λίγο το ζωνάρι? Γιατί ο πολίτης καλείται συνεχώς να προσαρμοστεί, αλλά το κράτος σπάνια προσαρμόζεται στις ανάγκες του πολίτη? Ρητορικό ερώτημα ή πραγματικό πρόβλημα πολιτικής βούλησης? Και ας μιλήσουμε και για τους θεσμούς, την διαφάνεια και την ευθύνη. Κάθε φορά που προκύπτει ένα σοβαρό ζήτημα σε αυτή τη χώρα, από υποκλοπές, δυστυχήματα, έως και θεσμικά σκάνδαλα, ακούμε την ίδια φράση. Η δικαιοσύνη θα αποφανθεί. Και πράγματι, η δικαιοσύνη πρέπει να λειτουργεί ανεξάρτητα. Όμως μέχρι τότε, ποιος αναλαμβάνει την πολιτική ευθύνη? Ποιος παραιτείται και ποιος ζητά συγγνώμη χωρίς αστερίσκους? Ή μήπως η έννοια της ευθύνης έχει αντικατασταθεί από τη διαχείριση εντυπώσεων? Ας μιλήσουμε και για τα μέσα ενημέρωσης. Πόσο πλουραλιστική είναι πραγματικά η ενημέρωση στην Ελλάδα? Πόσες διαφορετικές απόψεις ακούγονται και πόσες απλώς αναπαράγονται με ελαφρώς διαφορετικό τίτλο? Όταν όλα τα δελτία μοιάζουν μεταξύ τους, το πρόβλημα δεν είναι ο πολίτης που δεν καταλαβαίνει, αλλά το πρόβλημα είναι το σύστημα που δεν θέλει να αμφισβητηθεί. Η δημοκρατία δεν είναι μόνο κάλπη κάθε 4 χρόνια. Δημοκρατία είναι ο διάλογος, είναι διαφωνία, είναι και η ανοχή στην κριτική. Όταν όμως η κριτική βαφτίζεται τοξικότητα και οι ερωτήσεις υπονόμευση, τότε κάτι δεν λειτουργεί σωστά. Μια υγιής δημοκρατία δεν φοβάται τις ερωτήσεις, αλλά τις ενθαρρύνει. Στην Ελλάδα, η σχέση κράτους και πολίτη μοιάζει περισσότερο με αναμέτρηση παρά με συνεργασία. Ο πολίτης αντιμετωπίζεται συχνά ως ύποπτος και το κράτος είναι ο αντίπαλος. Φόροι, πρόστιμα, γραφειοκρατία, ατελείωτες διαδικασίες και όλα παρουσιάζονται ως αναγκαία κακά. Αλλά ποιος ελέγχει αν αυτά τα βάρη αποδίδουν πραγματικό αποτέλεσμα? Και γιατί η έννοια της εξυπηρέτησης του πολίτη παραμένει περισσότερο σύνθημα παρά καθημερινή πρακτική? Επίσημα οι δείκτες μπορεί να βελτιώνονται, ανεπίσημα όμως το αίσθημα ανασφάλειας μεγαλώνει. Γειτονιές που αλλάζουν χαρακτήρα και πολίτες που φοβούνται να μιλήσουν. Και μια συζήτηση που συχνά αποφεύγεται για να μην θεωρηθεί πολιτικά άβολη. Το ερώτημα δεν είναι αν υπάρχει πρόβλημα. Το ερώτημα είναι γιατί δεν συζητείται ανοιχτά, με ειλικρίνεια και χωρίς ταμπού. Μετανάστευση και προσφυγικό παρουσιάζονται είτε με όρους φόβου, είτε με όρους ωρεοποίησης και σπάνια με όρους ρεαλισμού. Και ρωτάω, υπάρχει σχέδιο ένταξης, υπάρχει όριο δυνατοτήτων και ποιος μιλά για τις τοπικές κοινωνίες που σηκώνουν το βάρος? Σε ζητήματα εξωτερικής πολιτικής, η δημόσια συζήτηση συχνά περιορίζεται σε ένα δίλημμα. Πατριωτισμός ή λαϊκισμός. Όμως, η πραγματικότητα είναι πιο σύνθετη. Η ενημέρωση είναι αποσπασματική και οι αποφάσεις παρουσιάζονται ως τετελεσμένα. Και ο πολίτης καλείται απλώς να εμπιστευτεί, αλλά η εμπιστοσύνη δεν επιβάλλεται, κερδίζεται με διαφάνεια. Ίσως το πιο ανησυχητικό στοιχείο δεν είναι η οργή, είναι η κόπωση. Μια κοινωνία κουρασμένη να διαμαρτύρεται, κουρασμένη να ελπίζει, κουρασμένη να απογοητεύεται. Όταν η απάθεια αντικαθιστεί τη συμμετοχή, τότε η δημοκρατία δεν καταραίει απλώς θεαματικά. Η δημοκρατία φθήρεται αθόρυβα. Και αυτό είναι ίσως το πιο επικίνδυνο σενάριο. Δεν υπάρχουν εύκολες απαντήσεις,
Υπάρχουν όμως δύσκολα ερωτήματα και το μεγαλύτερο ίσως είναι το εξής. Θέλουμε απλώς να επιβιώνουμε μέσα σε ένα σύστημα που δεν αλλάζει ή να απαιτήσουμε ένα σύστημα που λογοδοτεί? Η σκέψη είναι δική σας. Η ευθύνη όμως αφορά όλους μας.